σε όλους, είστε στο κανάλι της Κοζαλίας Creation και σήμερα θα πλέξω μαζί ένα πανέμορφο καλοκαιρινό βραχιολάκι με χάντρες και βελονάκι. Βελονάκι θα πάρουμε νούμερο 14, λέει 0,9 mm, ένα βαμβακερό νήμα, σας βάλω από κάτω link, εγώ χρησιμοποιώ της πεταλούδας της Butterfly, δύο πέντσες, μια στρογγυλή για να λυγίζουμε μετά το καρφάκι μας, μια πέντσα να ισιώνουμε το καρφάκι μας, αυτό μετά θα χρειαστεί για συναρμολόγηση, δύο καπάκια οπωσδήποτε που είναι τελειώματα, 3-4 βασικά, 2 θα χρειαστούμε καρφάκια, αλλά ας υπάρχει 3-4 μην τυχόν μας χαλάσει, μερικούς κρίκους, έτσι είναι, και χάντρες. Αυτές εδώ οι χάντρες, οι βασικές, είναι νούμερο 8, αν τις αγοράζετε μέσω ίντερνετ, γιατί πάνε και με νούμερα. Τώρα οι χάντρες, τις χάντρες πουλάνε επίσης και στο μοναστεράκι. Μόλις βγείτε από στο μετρό μοναστεράκι στην πλατεία, στρίβετε δεξιά και στο πρώτο στενό είναι χαντράδικα. Πουλάμε μεζούρα, μου φαίνεται 90 λεπτά μεζούρα, 1 ευρώ, δεν είναι πολύ ακριβά, πιο ακριβά είναι αυτά εδώ, τα συντηρικά. Είπαμε ότι οι χάντρες οι βασικές είναι νούμερο 8, αλλά και στο μάτι φαίνεται. Αυτές εδώ είναι αμέσως μεγαλύτερες, αυτές και αυτές. Αυτή εδώ ήταν νούμερο 8, αυτή εδώ νούμερο 6. Μικρό είναι το νούμερο, δεν ξέρω γιατί. Και αυτή εδώ που θα βάλουμε στη μέση, αυτές τις χάντρες τις πουλάνε σε μια κλωστούλα, σαν έτοιμο βραχιόλι. Αυτή εδώ είναι, κάνουμε λίγο μεγαλύτερη, είναι σαν κρίσταλο η χάντρα. Αυτή θα τη βάλουμε στη μέση. Θα πλέξουμε σήμερα το πιο απλό βραχιολάκι. Να μην πάμε στα δύσκολα. Παίρνουμε μια λεπτή βελόνα και ξεκινάμε. Θα το κάνουμε σαν σκούπα. Εδώ πρέπει να έχουμε 5. 1, 2, 3, 4, 5. 5. Μια μοβ χάντρα. Μια κρυσταλλική. Μια μοβ. Και ξανά 5. 1, 2, 3. Εδώ είναι 6. Θα βγάλουμε μία. Πρέπει να έχουμε 5. Εδώ. Ξανά μια μοβ, μια κρυσταλλική, μια μοβ. Και πάμε ξανά 5 γαλάζια. 1, 2, 3, 4. 3, 4, 5. Μια μοβ, μια κρυσταλλική. Έλα μου. Μια μοβ. Και επαναλαμβάνουμε αυτό εδώ, αυτή η σειρά, συνέχεια. Ώσπου να φτάσουμε στο μάκρος που να τυλίγει το χέρι μας, εδώ, το καρπό μας, ή το καρπό αυτονού για ποιον το πλέκουμε, 5 φορές. Τελειώσαμε εδώ με τις χάντρες. Δοκιμάζουμε. 1, 2, 3, 4, 5, 6 μας βγήκε, καλύτερα, 6. Αλλά και 5 φορές είναι υπεραρκετά, δεν πειράζει, καλύτερα να μας περισσέψει. Τώρα σπρώχνουμε τις χάντρες, όσο πιο πολύ μπορούμε να σπρώξουμε. Για αυτό το νήμα, για το βραχιολάκι αυτό, χρειάζεται να είναι βαμβακερό, γιατί αν είναι ακριλικό το νήμα ή νάιλον, στρίβει πολύ. Εδώ γίνονται κόμποι και μπερδεύεται. Τώρα, τελευταίες χάντρες που βάλαμε είναι γαλάζιες. Εδώ και κρίσταλο. Ας βάλουμε και άλλες 2 χαντρούλες. Πιο μικρή ποια είναι? Αυτή εδώ. Μία γαλάζια. Θα βάλουμε και άλλη μία μοβ. Να ξέρουμε ότι αυτό εδώ είναι η αρχή. Όχι ότι θα μπερδευτούμε, αλλά γιατί να βάλουμε κάτω από το καπάκι τη χάντρα τη κρυστάλλινη. Το κόβουμε το νήμα που είναι βελόνι και το αφήνουμε στην άκρη να περιμένει.
Παίρνουμε την ουρίτσα μας, κάνουμε το πρώτο κόμπο και πλέκουμε 4 αλυσίδες. 1, 2, 3, 4 και τις κλείνουμε. Και εδώ τώρα θα πλέξουμε γύρω γύρω με άριχτα για να έχουμε μια βάση που να φυτεύουμε τις χάντρες. Εδώ και θα δέσουμε στο τελευταίο. Τώρα αφού φτιάξαμε μια αποδοχή, σπρώχνουμε, παίρνουμε την πρώτη σειρά με χάντρες. Παίρνουμε μια χάντρα και τη βάζουμε από πίσω εδώ. Εδώ βάζουμε το βαλονάκι, η χάντρα είναι από πίσω, πιάνουμε το νήμα και το τραβάμε με βουβό. Έτοιμη η πρώτη χάντρα. Στο επόμενο εδώ, βαλονάκι μέσα, χάντρα από πίσω, πιάνουμε το νήμα και τραβάμε. Η πρώτη σειρά πάντα είναι πολύ δύσκολα, ώσπου να στρώσουν οι χάντρες. Μη σας τρομάζει αυτό. Εδώ. Πίσω είναι χάντρα, νήμα και τραβάμε. Εδώ πίσω είναι χάντρα, βαλονάκι είναι μέσα, τραβάμε. Γαλάζια τώρα είναι μία χάντρα, πλέκουμε. Αν έχει κλείσει πολύ το νήμα εδώ το πρώτο, κάνουμε μια κίνηση μπροστά πέρα και έτσι θα ανοίξει. Τώρα έχουμε το πρώτο μας μόβ. Το ίδιο, τραβάμε. Τώρα έχουμε εδώ το γαλάζιο και ξανά έχουμε, θα βάλουμε κάπου εδώ για να κλείσει η σειρά. Εδώ μας έφυγε λίγο. Να το πιάσαμε. Ωραία, είναι έτοιμη η πρώτη σειρά. Πάμε τώρα στην επόμενη. Εδώ που θα μπει και η κρυστάλλινη χάντρα μέσα. Τώρα, εφόσον φυτέψαμε την πρώτη σειρά, η δεύτερη σειρά θα μπει ακριβώς από πάνω. Η γαλάζια θα μπει πάνω από τη γαλάζια. Βάζουμε το βαλονάκι κάτω από τη χάντρα, όχι στο νήμα πλέον. Σπρώχνουμε τη χάντρα απ' έξω, εδώ μπροστά να έχουμε νήμα. Το νήμα το δεύτερο εδώ από πάνω θα μπει πάνω από τη χάντρα και εδώ πάνω μπαίνει η χάντρα. Έτοιμο. Ξανά στην επόμενη χάντρα. Κάτω από τη χάντρα βαλονάκι, σπρώχνουμε τη χάντρα απ' έξω, εδώ από πάνω είναι το νήμα. Τη χάντρα τη σπρώχνουμε, πιάνουμε το νήμα και το βγάζουμε. Ένα βοβό. Ξανά επόμενη χάντρα. Κάτω από τη χάντρα, σπρώχνουμε απ' έξω τη χάντρα. Πλέκουμε. Κάτω από τη χάντρα απ' έξω, εδώ να έχουμε μόνο το νήμα. Η επόμενη χάντρα είναι εδώ. Και πλέκουμε. Η τελευταία γαλάζια, απ' έξω χάντρα. Και η δεύτερη χάντρα απ' έξω και εμείς πλέκουμε από μέσα. Πάμε στη μόβ.
Μοβ χάντρα σπρώχνουμε. Σε εμάς είναι το νήμα. Απ' έξω πάλι είναι και η δεύτερη μοβ που μπήκε από πάνω. Και τη πλέκουμε. Εδώ μπαίνει πλέον το κρυστάλλινο, το μπλε. Το ίδιο. Όλα είναι απ' έξω και εμείς από μέσα πλέκουμε. Μοβ πάνω από το μοβ. Και πάμε στις γαλάζιες τώρα. Έχουμε τώρα 5 γαλάζιες. Μας έχει τελειώσει το νήμα. Ξανασπρώχνουμε. Εδώ, πρώτη γαλάζια. Απ' έξω είναι γαλάζια. Έρχεται και η δεύτερη εκεί απ' έξω. Πιάνουμε το νήμα, πλέκουμε. Πλέκουμε εμείς μέσα το βραχιολάκι. Και οι χάντρες είναι απ' έξω. Και εμείς από μέσα τις πλέκουμε. Να την πιάσαμε τη χάντρα. Χάντρα είναι απ' έξω, νήμα είναι μέσα. Πλέκουμε. Χάντρα. Τι πλέκουμε. Η επόμενη είναι μπλε χάντρα κρυστάλλινη, το ίδιο. Απ' έξω. Εμείς από μέσα πλέκουμε. Άλλη μοβ. Πλέκουμε και τώρα έχουμε 5 γαλάζιες. Τεντώνουμε καλά το νήμα, να μην βουλιάσουν οι χάντρες. Παίζει ρόλο και το βαλονάκι. Εγώ βαλονάκι έχω 0,9 mm. Σχεδόν 1. Και 1 να πάρετε θα μας κάνει. Και 1,2 να πάρετε θα κάνει. 1,5 δεν κάνει. Εδώ, μοβ. Πάνω από τη μοβ χάντρα. Μπλε. Βάζουμε κάτω από την μπλε χάντρα. Πιάνουμε το νηματάκι. Χάντρα απ' έξω. Δεύτερη χάντρα πάλι απ' έξω. Και εμείς μέσα πλέκουμε. Να τη ξανά μοβ. Έτσι. Βλέπετε πως τρώνουνε. Ξανασπρώχνουμε πάλι τις χάντρες γιατί χρειάζεται να έχουμε νήμα. Και η νήμα μας τελείωσε. Και θα κάνουμε αυτή τη δουλειά συνέχεια, σπρώχνοντας τις χάντρες ώσπου να τελειώσουν όλες οι χάντρες. Τώρα βέβαια, εγώ αυτό που κάνω είναι πιο δύσκολο από ό,τι ήταν όλες οι ίδιες χάντρες. Γιατί εγώ τώρα πήρα 2 μεγέθους. Πήρα το νούμερο 8 χάντρα και το νούμερο 6. Και το κρίστολο είναι ακόμα μεγαλύτερο. Για να μας κάνει έτσι σβουροειδής σχέδιο. Μπορείτε να πάρετε για πρώτη φορά, αν δεν το έχετε ξανακάνει, όλες τις χάντρες στο ίδιο νούμερο, απλώς διαφορετικό χρώμα. Θα βγει πολύ πιο εύκολο για την πρώτη φορά. Και μετά σε δεύτερη, τρίτη,
Μπορείτε να φτιάξετε σε διαφορετικά μεγέθη εδώ στις χάντρες. Εδώ, σπρώχνουμε τη χάντρα, πλέον πάει αυτόματα. Το μοβάκι πάνω από το μοβάκι. Πρέπει να προσέχουμε επίσης πάρα πολύ όταν περνάμε τις χάντρες στη βελόνα, να μετράμε, να υπάρχει σωστή σειρά. Γιατί άμα λείπει εδώ μια χάντρα, να μην έχουμε βάλει 5, θα χρειαστεί να κόψουμε το νήμα, να δέσουμε το νήμα που είναι πολύ λεπτή δουλειά και γενικώς υπάρχει πέδεμα. Τώρα, σε περίπτωση που έχουμε βάλει 6 χάντρες γαλάζιες, αντί για 5, μπορούμε να σπάσουμε μία χάντρα, να την πετάξουμε, αρκεί να μην κόψουμε το νήμα. Εδώ θέλω να σας δείξω το λάθος μου. Βλέπετε, έχω κάνει λάθος εδώ. Αντί για 5 έχω βάλει, ούτε εγώ ξέρω πόσο έχω βάλει. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Πάνω στην κουβέντα, συνήθως κουβέντα χαλάει. 3, 4, 5. Εμείς, για να μην χαλάσουμε το νήμα μας, 1, 2, 3, 4, 5, θα χρειαστεί να θυσιάσουμε αυτά εδώ, την πέντσα μας και τα σπάμε. Προσέχουμε όμως το νήμα, γιατί στο γυαλί πάνω μπορεί να χαλάσει και το νήμα. Θα χρειαστεί να σπάσουμε όλα αυτά. Να σπάσουμε αυτό εδώ είναι πιο μικρό. Σπάσουμε τα πιο μικρά. Ποιο έχουμε άλλο μικρό, έχουμε άλλο μικρό. Δεν έχουμε. Να το πρώτο αυτό εδώ μικρούλικο είναι. Να. Τώρα καθαρίσαμε 1, 2, 3, 4, 5. Να μπορέσουμε να πλέξουμε. Κάπως έτσι μας βγαίνει. Πολύ ωραία θα γινότανε κολλές από αυτό εδώ, αλλά επειδή δεν έχω τα πετράδια πολλά, θα το κάνω βραχιολάκι. Τώρα φτάσαμε στο τέλος. Κοιτάμε καλά. Είμαστε ευχαριστημένοι με τον τρόπο το πώς στρώσανε εδώ οι χάντρες. Γιατί κάπου σε κάποιο σημείο μου φαίνεται εδώ, δεν μου άρεσαν πως στρώσανε οι χάντρες, το ξύλωσα και το ξανάπλεξα. Δεν τρέχει τίποτα. Τώρα μας έχει μείνει η τελευταία σειρά. Εφόσον είμαστε ευχαριστημένοι, δεν βουλιάζουν κάπου χάντρες. Κοιτάμε να κάνουμε τη τελευταία σειρά μας. Εδώ. Μοβ πάνω από τη μοβ. Μπλε πλέον είναι γαλάζια. Μοβάκι και πάμε τελευταίες 5 χάντρες γαλάζιες. Ένα, 2, 3, 1, 2, 3. Όχι, που είναι αυτή εδώ είναι. Δεν φαίνεται. Ένα, 2 και αυτή εδώ είναι η τρίτη. Τώρα τελειώσαμε, δεν έχουμε άλλες χάντρες. Να το. Τώρα θα πάμε να περάσουμε εδώ έτσι όπως πλέκαμε, αλλά χωρίς τις χάντρες. Εδώ. Εδώ. Πού είναι η άλλη μοβ? Εδώ είναι η άλλη μοβ. Και εδώ έχουμε και τις γαλάζιες μας. Να τις σιγουρέψουμε τις χάντρες.
και να φτιάξουμε μια αποδοχή όπου θα βάλουμε εμείς σιδηρικό για να βάλουμε το καπάκι, το τελείωμα. Κάπου εδώ και κάπου εδώ. Πρέπει να βγούμε και κάπου εδώ. Στη δεύτερη σειρά πλέον κάνουμε άριχτα ποδαράκια. Την πρώτη σειρά την πλέκουμε βοβά. Τη δεύτερη σειρά την κάνουμε άριχτα. Εδώ. Ώστε να έχουμε μπερδέψει και το νηματάκι μας και θα έχουμε κάποιο να πιαστούμε. Εδώ τώρα τραβάμε νήμα και τα κόβουμε. Θα χρειαστεί κάπου να το μπερδέψουμε το νηματάκι μας. Μπορούμε επίσης να το ξαναπεράσουμε πάλι στη βελόνα και να το ράψουμε εδώ πλέον με βελόνα, αλλά παιδί εγώ δεν θέλω να μπω σε αυτή τη διαδικασία. Θα το μπερδέψω εδώ με βελονάκι. Κάπως έτσι. Προσεκτικά όμως μη μας κοπεί το νήμα, γιατί πάει όλη η δουλειά χαμένη. Ωραία, καλά είμαστε. Και έτσι όπως είμαστε, καλά είμαστε. Το μπερδεύουμε και από αυτή εδώ τη σειρά, την πλευρά, που είναι ήδη μπερδεμένα, γιατί το μπερδέψαμε το νήμα, αλλά για σιγουριά. Αυτό, και πάμε τώρα να το κάνουμε βραχιόλιο, να το συναρμολογήσουμε. Για τη συναρμολόγηση παίρνουμε εδώ ένα καρφάκι, το λυγίζουμε καλά και βάζουμε εδώ ώστε να βγει. Εντάξει, καλά βγήκε. Και εδώ θα μπει ενδιάμεσα στις χάντρες, να μην φαίνεται. Και εδώ θα το λυγίσουμε, εδώ. Όποιος θέλει να το κάνει ακόμα πιο γερό, μπορεί να βάλει και λίγο κόλλα εδώ. Μια κόλλα, μια άσπρη κρυσταλλική που τη χρησιμοποιούν ξυλουργοί. Εδώ. Και εδώ μπαίνει καπάκι. Υπάρχουν διάφορα εδώ καπάκια. Μπορούμε να βάλουμε, άμα δεν θέλουμε χρυσό, μπορούμε να βάλουμε και ένα τέτοιο καπάκι. Αυτό είναι πλέον για το γούστο σας. Βάζουμε που λέτε εδώ εμείς καπάκι. Βάζουμε πάνω εδώ και το σκυλάκι μας. Το λυγίζουμε. Έτσι. Και το κάνουμε κόμπο. Πάμε και στην επόμενη πλευρά. Νάτι. Θα το σφίξουμε.
Και πάνω σε αυτό θα βάλουμε καπάκι μας. Και εδώ πάνω στο καπάκι μας θα βάλουμε μια αλυσιδούλα. Μου φαίνεται ότι πολύ μεγάλο, θα χρειαστεί να το κόψουμε λίγο. Έτσι. Το κόψουμε. Και τώρα μπορούμε να το δέσουμε εδώ. Το δέσαμε. Και τώρα έχουμε ένα τόσο καλοκαιρινό πλεκτό βραχιολάκι με χάντρες. Βάλουμε εδώ που δεν ταιριάζει. Άμα θέλουμε το έχουμε μεγαλύτερο. Εδώ αν θέλουμε να το ρυθμίσουμε θα το κάνουμε μικρότερο. Να το. Είναι κάπως έτσι. Πολύ ωραία θα γινόταν και κολλιές. Κάποια στιγμή καθόμουν εγώ στο μαγαζί και έπλεκα χάντρα και πέρασε ένας χερουντάκος. Και με κοιτάει και μου λέει, ξέρεις τι δουλειά κάνω εγώ? Εγώ είχα ένα κοσμηματοπωλείο στο κέντρο στην Αθήνα. Σε εκείνα τα παλιά χρόνια και ερχόταν μία ή δύο γυναίκες σε όλη την Αθήνα και μου φέρνανε αυτά εδώ τα βραχιολάκια. Και μου τα ζητάγανε, μου πουλάγανε, τα αγόρασα, μου τα ζητάγαν πολύ ακριβά. Και τσαντιζόμουν εγώ και γινότανε μπαζάρι και με πείραζε πολύ που δεν μου τα έδινε πιο φθηνά, αλλά ποτέ δεν έχω δει το πώς γίνονται τα βραχιολάκια, πώς τα έφτιαχνε. Και τώρα λέει που σε βλέπω κατάλαβα το γιατί ζητάνε τόσο ακριβά. Τώρα εμένα αυτό εδώ τώρα δεν μ' αρέσει. Θα το ξυλώσουμε. Και θα βάλουμε αυτό εδώ. Δεν ταιριάζει το κόκκινο εδώ. Δεν μου άρεσε. Και αυτό εδώ το ροζουλί δεν μ' άρεσε. Θα βρούμε ένα γαλάζιο. Αλλά γιατί όχι, όχι, μια χαρά είναι. Πολύ ωραία είναι. Μπορούμε να βρούμε και ένα γαλάζιο ή ένα μοβάκι για να ταιριάζει καλύτερα. Αλλά και έτσι καλά είναι. Χωρίς αυτό το κόκκινο, δεν μ' άρεσε. Αυτά ήταν για σήμερα. Αν σας άρεσε, πατήστε like. Αν είστε καινούριος, γραφτείτε στο κανάλι μας. Αν έχετε ερωτήσεις, ρωτήστε με κάτω στα σχόλια. Ή γράψτε μου σχόλια από κάτω. Ή ξέρετε εσείς για αυτό το βραχιολάκι. Μήπως το έχετε πλέξει εσείς με κάποιο άλλο τρόπο? Ελάτε να το πλέξουμε μαζί. Εμείς τελειώσαμε. Ραντεβού στο επόμενο βίντεο. Γεια σας!